Καλησπέρα παιδιά καπνέσεις. Σήμερα άνοιξα μάτια στον Most Wanted Roleplay. Πέρασα γενικά για το Whitelist πέχει. Τώρα είμαι εδώ πέρα. Ραπα. Τι έχω κάνει. Skill και μάχομαι εκεί για το mine και αυτό και μόνο. Όχι έτσι η Ελλάδα δεν είναι αυτό. Και τεξ criminal δεν σας υπόσχομαι τίποτα. Λες რა, κάτσε να δω. 47 καλά είναι. Λοιπόν, τώρα είναι άρχισε χθες ένα το beta open για να τεστρώνουμε το server. Βρήκαμε κάποια bugs, αν τα αυτοί διορθώσανε. Το opening το κανονικό, όπως πάντα δεν γίνεται να είναι most wanted και και γενικά να μην ανοίξει πιο γρήγορα. Πάντα αργεί. Εντάξει, πώς γόνται είναι εξάλλου. Οπότε έχουν λεβιτάρες ωραίες. Πλέον εντάξει, θα έχουμε RP και από Onyx Roleplay αλλά και από Most Wanted που είναι RP server που βασίζομαι σε αυτούς πλέον ο χαρακτήρ μου. Αυτές. Εντάξει, Paradox για διακοπές πλέον δεν θα είναι αυτή που η μήνυ μου πόλη θα είναι ο Most Wanted Μουγού. Τώρα ο Νίξ θα είναι για λίγη ξεκούραση ενώ πέρα εντάξει για διακοπές θέλω τόση ξεκούραση, θέλω περισσότερη, θα πηγαίνω εκεί, αλλά σκοπεύω αυτό. Μου σερβερ είναι εδώ πέρα, Most Wanted, μόνο εγώ δηλαδή. Αυτό θα έχει το βίντεο, απλώς να ψαρεύω, δεν έχει κάτι. Τώρα είμαι σε νιός. Υπάρχουν και πεπέγγες σε αυτή την πόλη, εντάξει, σε κάθε πόλη υπάρχουν πεπέγγες. Τώρα εντάξει, χαλαρά είναι εδώ πέρα. Αυτό θα κάνω γενικά, θα κάνω ας πούμε κάτι. Θα με βλέπετε να ψαρεύω για τις πρώτες μέρες. Θα με βλέπετε κάτι άλλο. Έχονται project δυνατά στο Most Wanted και ελπίζω να σας αρέσουν. Τι άλλο έχω να πούμε. Τώρα σπάστε το like και το subscribe, δεν έβλεπα. Ωραία. Εντάξει, εννοείται έχει durability, δεν έχει χώρο για να πάρει άλλα πράγματα. Ναι, θα δείτε γενικώς βιντεάκια που και αν τους σπάσετε το like θα έχει και live stream. Θέλετε να με δείτε σε live stream, σπάστε το like.
και το subscribe. Stop. 100 subs κάνω βίντεο. Βασικά βίντεο λέω live stream. Και στα 200 likes στο live θα έχω και κάμερα. Μπορείτε να το κοινοποιήσετε το βίντεο σε ό,τι τους φίλους έχετε. Γενικά Mozgot, εντάξει, δεν είναι απλώς ένα κανάλι που Σαλού είναι captain, ο captain είναι στα πλοία. Γι' αυτό και το character μου αυτό είναι κομπλέ και ο ψάρεμα. Το αρέσει πολύ. Οπότε ναι. Λοιπόν, προσέχετε γιατί αυτός δεν ξέρω τι μπορεί να κάνει, αυτό να λέω μόνο. Γιατί δεν σου λέω αυτό, διότι έχονται επεισόδια και γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι σερβερ θέλετε να παίξω. Τώρα ας πούμε μην μου πείτε κανένα Greek Mafia, ούτε κανένα σερβερ που έχει 0 άτομα, γιατί εκεί δεν θα παίξω σίγουρα. Γενικά θέλετε να μπω, εντάξει δεν με πειράζει να μπω πάλι ESPN, New Gen ή στο Paradoxal Lab. Αν θέλετε παιδιά μου πήρε αυτό το σερβερ. Ξέρω τι σου λέω. Χάτσα ένα ψάρι, δεν πειράζει, Περιμένει να προκερδίσω. Κοίτατες όμως. Πάτε κάτι τώρα από αυτά. 3, 4 από αυτά. Αυτά είναι σπάνια από ό,τι κατάλαβα. Δείχνω να ασχολεύθηκα να πουλήσω τώρα. Θέλω. Τιμές αυτές για most content είναι κομπλέ. Αυτό ας πούμε θα δείξω. Ξέρω δεν έχει κανένα upgrade σε καλάμι. Θα φύγω και ένα δεκατό και θα μπορώ να λέω κοτώσω. Τι άλλο. Λοιπόν, αν σπάσετε τα 50 likes και τα 50 σχόλια και ακόμα 10 subs και κινητοποίηση, τα είχαμε να δείξω και στους άλλους, καθημερινά θα είναι από τις 3, θα έχετε από τις 3 βίντεο. Εκτός και κάτι, μπορεί και 3 θα έχει και βίντεο. Αν πάσετε όμως το like σε 20, να μην το πάρετε 20, έχετε και σχόλια και κινητοποίηση και όμως subscribe στα 20, θα έχετε
και άλλα βίντεο. Τώρα θα σας εξηγώ μερικά πράγματα πώς θέλω να κάνω το κανάλι, πώς δεν θέλω να εξελιχθεί. Αλλά δεν μπορώ χωρίς την υποστήριξή σας. Καταλαβαίνετε αυτό. Εντάξει. Okay. Τώρα δεν θέλω να στηρίξετε αυτό το project που θα έρχεται στο μου. Θα το καταλάβω και μπορούμε να στείλετε ένα μήνυμα σε ένα chat. Τι, Captain, δεν θέλω να συμμετέχω σε αυτό. Δεν πειράζει. Δεν θα με πειράξει εμένα. Και αυτός κάπως στραβά και κάπου καλά. Μπράβο. Αντέχει. Θα κάνω βασικά και... ναι. Στα 200... και εδώ πέρα τα έχω τρία, αυτά είναι σκράπες. Εξηγάζω σχόλια. Πάρω σαν 200. Τι έλεγε και Μεράκλης. Πήρε μου και το outfit μου. Και να μην λέτε ότι δεν έχω τατού. Και πρέπει να μιλήσω, βασικά μίλησα και τατού. Και ήρθα από μοίρα στη σειρά του τατού. Πού θα μάθετε γιατί ήρθε. Το πάνω. Τώρα αυτά. Δεν ξέρω να πω σαν YouTubers, αλλά αν θέλετε να βλέπετε και άλλα βίντεο, αυτά. Λοιπόν, θα μου πείτε στα σχόλια πόσο βάζετε από το 1 μέχρι το 10 το outfit μου. Αλλά ας πω και ένα spoil που μου αρέσει πολύ τα move. Δεν τα επίλεξα εγώ το χρώμα, το λέμε για αυτά. Επίλεξα ένα λίγο για μένα. Μπορεί και δώσει ο χαρακτήρας. Δεν ξέρουμε ακόμα γιατί έχει το move. Αλλά αυτό που μόνο ξέρω, έρχεται ένα αναλυτικό full βίντεο, τα είχαμε, γιατί είναι έτσι
Πάτησε λίγο στον καιρό, αλλά θα έρθει. Περιμένω. Βασικά τόσο καιρό έλεγα έτσι. Δεν είναι ακριβώς πάτησε, γιατί περιμένω να ανοίξει ο Μουγού. Ας πω την αλήθεια. Για να έχουμε και καλά πράγματα. Οπότε περιμένετε βίντεο που αυτό ετοιμάζεται, να ξέρετε. Τώρα ωραία. Εντάξει, αυτό έχει όμως ζώνη, εντάξει. Πάω διπλά στο γύρο εδώ πέρα. Μια σκρινάρα θυμάμαι σε αυτό. Και είναι όλες τις αρκές που μας περίμεσαμε τότε. Και είναι αυτό, παιδιά. Ξέρω το θα έχει, αν φτύσω το λοιπόν. Που κάνω άλλο έτσι βιντεάκι. Εννοείς μια εξηγήσω για πράγματα. Θέλετε να μπείτε, υποστήριξε το παίκτη μου και λίγα πράγματα in-game. Το Discord του Mozgondon θα το έχω κάτω, περιγραφή. Μπείτε, κάντε white λίστας, στο white λίστας, είναι μπράβο μου. Κάντε κοινοποίηση και σε περάσμα από το whitelist. Καλό RP τους. Και όχι, σε τον υπέροχο καλό RP. Και κάτι άλλο. Θέλω κάτι να σας πω. Μην τρολάρετε σε ένα σερβερ που ρίχνουν εύκολα πάνω. Πως δεν βασίζεται σε ένα κομμάτι που ρίχνουν εύκολα πάνω. Με πολύ ωραίο τρόπο. Anyway, καλή συνέχεια αγαπητές και αυτονόπεδα. Αυτό. Ciao ciao.